προσέφεραν τα μέλη του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Εύρου στο Σύλλογο Αυτιστικών του νομού, προκειμένου να καλύψουν ένα μέρος των αναγκών τόσο των παιδιών που θα απασχολούνται στο κέντρο ημέρας του Συλλόγου, όσο και του προσωπικού. Μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου επισκέφθηκαν το κέντρο ημέρας, όπου παρέδωσαν στον πρόεδρο του Συλλόγου Αυτιστικών, Ευαγγελία Μαυρίδου, τα ηλεκτρικά είδη που αγοράστηκαν αποκλειστικά με χρήματα που προήλθαν από τις συνδρομές των μελών. Τον κοινωνικό του χαρακτήρα έδειξε το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Εύρου, πραγματοποιώντας μια σημαντική δωρεά προς το Σύλλογο Αυτιστικών του νομού. Ο γραμματέας και ο πρόεδρος του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών επισκέφθηκαν το κέντρο ημέρας του Συλλόγου Αυτιστικών για να παραδώσουν τα ηλεκτρικά είδη που θα εξυπηρετήσουν τόσο τα παιδιά του κέντρου ημέρας, όσο και το προσωπικό που απασχολείται εκεί. Αποφασίσαμε να βοηθήσουμε εδώ το κέντρο αυτό, το οποίο με τις προσπάθειες που έχει κάνει και ιδιαίτερα η πρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Λίτσα Μαυρίδου, αυτό το μεγάλο έργο είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να προσφέρει σε άτομα που έχουν πραγματικά την ανάγκη του τόπου αυτού. Εμείς, σαν Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του Συλλόγου μας, αποφασίσαμε και με άλλες κινήσεις που έχουμε κάνει και στο Σκοπευτικό Σύλλογο δωρεά και εδώ σήμερα, και θα συνεχίσουμε περαιτέρω να κάνουμε τέτοιες ενέργειες, να βοηθήσουμε με τον τρόπο μας όσο μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά βοηθούν με τον αξιόλογο αγώνα αυτό που κάνουν τέτοια άτομα. Λοιπόν, τέλος των πάντων, πιστεύουμε ότι αυτή η βοήθεια, το ελάχιστο που προσφέρουμε, είναι ότι καλύτερο για τη βελτίωση της καθημερινότητας των παιδιών που είναι εδώ πέρα μέσα και των ανθρώπων που βοηθούν αυτά τα άτομα που έχουν πραγματικά τόσο μεγάλη ανάγκη. Η προσφορά εδώ των παιδιών και του Προέδρου του Νίκου του Λαμπρίδη και του Ηλία του Δαστερίδη, του Γραμματέα και γενικά όλου του Συλλόγου, μας συγκίνησε πραγματικά. Είναι κοντά μας από την αρχή που λειτουργήσε ο σύλλογός τους και πιστεύουμε ότι θα τους έχουμε συνέχεια κοντά μας. Μας ενημέρωσαν εδώ για μια πολύ ωραία προσφορά που θέλουν να κάνουν στο κέντρο σε ηλεκτρικά είδη και τους έχουμε εδώ μαζί μας σήμερα για να γίνει αυτή η δωρεά τους και πραγματικά ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και από μένα σαν πρόεδρο προσωπικά και από όλο το ΔΣ και από τους γονείς και από τα παιδιά μας. Μέσα από αυτή την κίνηση δείχνουμε τον κοινωνικό χαρακτήρα του Συλλόγου, που αυτός ο Σύλλογος κινείται επάνω σε 4 άξονες, που αφορά τον κοινωνικό άξονα, αφορά τον φιλοθυραματικό, τον εκπαιδευτικό που θα γίνουν κάποια σεμινάρια στην πορεία του Συλλόγου και τον περιβαλλοντικό με κάποιες δεντροφυτέψεις και κάποιες πορείες που θα γίνουν. Θέλουμε να δείξουμε μέσα από αυτή την κίνηση την αγάπη μας σε αυτό το σύλλογο. Στις ανάγκες που προέκυψαν στο Κέντρο ημέρας αυτιστικών ατόμων στο δωρικό του Δήμου Αλεξανδρούπολης, ο νεοσύστατος Σύλλογος Φίλων Κυνηγών νομού Εύρου προχώρησε σε μια κίνηση διαφορετική από όσα είχαμε συνηθίσει μέχρι σήμερα. Τα μέλη του Συλλόγου αγόρασαν δώρα και τα προσέφεραν στο Σύλλογο Αυτιστικών νομού Εύρου. Η κίνηση αυτή δείχνει ότι πρόκειται για ένα σύλλογο με ευαισθησία που κινείται σε 4 άξονες: τον κοινωνικό, τον φιλοθυραματικό, τον εκπαιδευτικό και τον περιβαλλοντικό. Οι κυνηγοί του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών νομού Εύρου την Πέμπτη δεν βγήκαν για να κυνηγήσουν. Έφτασαν όμως μέχρι το δωρικό της Αλεξανδρούπολης και επισκέφθηκαν το Κέντρο ημέρας αυτιστικών ατόμων προκειμένου να το ενισχύσουν με δώρα που προσέφεραν. Όπως διευκρίνησαν, η αγορά των δώρων έγινε εξ ολοκλήρου με δική τους πρωτοβουλία και φυσικά με δικά τους έξοδα, θέλοντας να προσφέρουν στα αυτιστικά άτομα ό,τι τους λείπει. Αποφασίσαμε να βοηθήσουμε εδώ το κέντρο αυτό, το οποίο με τις προσπάθειες που έχει κάνει και ιδιαίτερα η πρόεδρος του Συλλόγου, η κυρία Λίτσα Μαυρίδου, αυτό το μεγάλο έργο είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να προσφέρει σε άτομα που έχουν πραγματικά την ανάγκη του τόπου αυτού. Εμείς, σαν Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του Συλλόγου μας, αποφασίσαμε και με άλλες κινήσεις που έχουμε κάνει και στο Σκοπευτικό Σύλλογο δωρεά και εδώ σήμερα, και θα συνεχίσουμε περαιτέρω να κάνουμε τέτοιες ενέργειες, να βοηθήσουμε με τον τρόπο μας όσο μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά βοηθούν με τον αξιόλογο αγώνα αυτό που κάνουν τέτοια άτομα. Λοιπόν, τέλος των πάντων, πιστεύουμε ότι αυτή η βοήθεια, το ελάχιστο που προσφέρουμε, είναι ότι καλύτερο για τη βελτίωση της καθημερινότητας των παιδιών που είναι εδώ πέρα μέσα και των ανθρώπων που βοηθούν αυτά τα άτομα που έχουν πραγματικά τόσο μεγάλη ανάγκη. Η προσφορά εδώ των παιδιών και του Προέδρου του Νίκου του Λαμπρίδη και του Ηλία του Δαστερίδη, του Γραμματέα και γενικά όλου του Συλλόγου μας συγκίνησε πραγματικά. Είναι κοντά μας από την αρχή που λειτουργήσε ο σύλλογός τους και πιστεύουμε ότι θα τους έχουμε συνέχεια κοντά μας. Μας ενημέρωσαν εδώ για μια πολύ ωραία προσφορά που θέλουν να κάνουν στο κέντρο σε ηλεκτρικά είδη και τους έχουμε εδώ μαζί μας σήμερα για να γίνει αυτή η δωρεά τους και πραγματικά ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ
και από μένα σαν πρόεδρο προσωπικά και από όλο το ΔΣ και από τους γονείς και από τα παιδιά μας. Με την κίνηση τους αυτή, οι κυνηγοί μέλη του νεοσύστατου Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Εύρου θέλουν να δώσουν ένα άλλο νόημα στον κυνηγό. Είναι κυνηγοί με ευαισθησία και ο σύλλογός τους κινείται σε 4 άξονες: τον κοινωνικό, τον φιλοθεαματικό, τον εκπαιδευτικό και τον περιβαλλοντικό. Μέσα από αυτή την κίνηση δείχνουμε τον κοινωνικό χαρακτήρα του συλλόγου, που αυτός ο σύλλογος κινείται επάνω σε 4 άξονες, που αφορά τον κοινωνικό άξονα, αφορά τον φιλοθεαματικό, τον εκπαιδευτικό, που θα γίνουν κάποια σεμινάρια στην πορεία του συλλόγου, και τον περιβαλλοντικό με κάποιες δεντροφυτέψεις. Θέλουμε να δείξουμε μέσα από αυτή την κίνηση την αγάπη μας σε αυτό το σύλλογο και στην πρόεδρο την κυρία Μαυρίδου. Ο Σύλλογος Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο. Δώρισε στο δασαρχείο Αλεξανδρούπολης πινακίδες σήμανσης για την οριοθέτηση του κυνηγιού, καθώς πολλές είχαν καταστραφεί ενώ σε άλλα σημεία δεν υπήρχαν. Η συνεργασία, βέβαια, όπως λένε, θα συνεχιστεί με δεντροφυτεύσεις στις καμένες περιοχές. Το πρώτο βήμα έγινε από τον Σύλλογο Φίλων Κυνηγών Εύρου και μένει η τοποθέτηση των πινακίδων που έγιναν δωρεά στο δασαρχείο για την σήμανση των όριων όπου επιτρέπεται ή δεν επιτρέπεται το κυνήγι. Μία ενέργεια του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης με στόχο να βοηθήσει και τους υπόλοιπους κυνηγούς αλλά και το κοινωνικό σύνολο. Είναι μια κίνηση προς το δασαρχείο Αλεξανδρούπολης, μια δωρεά με πινακίδες για την καλύτερη κατατόπιση των κυνηγών, την οριοθέτηση των περιοχών και τη βελτίωση και τη διόρθωση κάποιων πινακίδων οι οποίες λόγω παλαιότητας θέλουν να μπουν ξανά από την αρχή. Με την εντολή του κ. Λεωνίδα Ζανέλη, που είναι υπεύθυνος θύρας, εμείς είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε στην εγκατάσταση των πινακίδων αυτών. Οπότε μας ζητηθεί, από ό,τι μου είπανε, σε περίπου 10 μέρες από σήμερα θα μας δώσουν την εντολή και θα ξεκινήσουμε να αρχίσει η τοποθέτηση σε όλα τα μέρη και τις περιοχές που αφορούν το κυνήγι για να καθοριστεί το που επιτρέπεται και που όχι. Όπως τονίζουν τα μέλη, το κόστος των πινακίδων είναι μηδαμινό μπροστά σε αυτό που θα παρέχουν και που θα είναι η προστασία των κυνηγών αλλά και των θυραμάτων. Το κόστος είναι για μας, σύμφωνα με την κίνηση που έχουμε κάνει, μηδαμινό. Το θέμα είναι να προσφέρουμε στους κυνηγούς και στην κυνηγητική κοινωνία γενικότερα την προστασία. Θέλουμε δηλαδή να προστατεύσουμε τον κυνηγό και τα θυράματα. Είναι δύο έννοιες αλληλένδετες. Γιατί όταν υπάρχουν θυράματα, περνάει ευχάριστα και ο κυνηγός και δεν γίνονται κάποιες ενέργειες οι οποίες όχι ότι τις θέλουν οι κυνηγοί, αλλά λόγω της μη ύπαρξη κάποιων πινακίδων σε κάποιους χώρους γίνονται παρεξηγήσεις. Εμείς προχωρήσαμε σε αυτή την κίνηση να βοηθήσουμε το δασαρχείο να είναι ενημερωμένοι και οι κυνηγοί σε κάποιες περιοχές στις οποίες απαγορεύεται το κυνήγι, να μην γίνονται παράνομες πράξεις. Κύριο μέλημά μας είναι δηλαδή η ενημέρωση των κυνηγών. Υπάρχουν προβλήματα οικονομικά και στα δασαρχεία και σε εμάς. Είναι δύσκολο, αλλά όλοι μαζί να βάλουμε από ένα λιθαράκι. Πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο καλό για να ενημερώνονται οι κυνηγοί όσον αφορά τα θέματα του επιτρεπόμενου και του όχι. Βέβαια, δίνονται από το δασαρχείο οι ρυθμιστικές και οι χάρτες, αλλά επειδή όλοι δεν μπορούμε να διαβάσουμε και να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται, η πινακίδα βοηθάει στο επιτόπου σημείο να ενημερώσει κάποιον που δεν μπορεί για να είναι πιο κατοχυρωμένος και να ξέρει τι γίνεται. Εκτός από το πέρασμα του χρόνου όμως υπάρχουν και πινακίδες που καταστρέφονται επίτηδες και μάλιστα πολλές φορές ακούγεται και από τους ίδιους τους κυνηγούς οι οποίοι τις κάνουν και στόχο. Ναι, αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που δημιουργούν κάποια προβλήματα στις πινακίδες. Δεν είναι καλό αυτό. Δεν είναι καλό γιατί η πινακίδα δεν είναι κάτι που είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει. Όταν απαγορεύεται ένα μέρος δεν θα αλλάξει κάτι. Οπότε το να αντικαταστρέψει είναι ότι χειρότερο θα κάνει, ας πούμε, γενικά σε ένα συνάδελφο του κυνηγό που δεν θα ξέρει τι γίνεται, για να δει την περιοχή που επιτρέπεται όχι. Και δεν μιλάμε για τόπιους. Μιλάμε για ανθρώπους όπως είναι οι υπηρεσίες στρατιωτικές, οι αστυνομικές, οι δάσκαλοι, οι καθηγητές, οι οποίοι έρχονται από άλλα μέρη, δεν γνωρίζουν την περιοχή μας και πολύ εύκολα μπορούν να κατατοπιστούν με μια πινακίδα που υπάρχει. Αν λοιπόν εμείς οι ίδιοι καταστρέφουμε αυτές τις πινακίδες, θα κάνουμε κακό σε αυτούς τους ανθρώπους. Που αντιθέτως μπορεί κάποιοι δικοί μας άνθρωποι να είναι σε μια άλλη πόλη που έχουν καταστρέψει με τον ίδιο τρόπο τις πινακίδες και να βρεθούν εκτεθειμένοι και να πάνε στα δικαστήρια χωρίς λόγο. Δηλαδή θα παρακαλούσα τους φίλους κυνηγούς αυτούς, δεν υπάρχει λόγος, δεν υπάρχει νόημα να γίνει αυτό το πράγμα. Είναι καθαρά μια κίνηση λάθος
και δεν βγάζει πουθενά. Εκεί που απαγορεύεται, θα απαγορεύεται. Είτε υπάρχει πινακίδα είτε όχι. Απλώς είναι μια ακόμα επισήμαση για να βλέπουν οι κυνήγοι μας. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα γίνει τοποθέτηση των πινακίδων και δεντροφυτεύσεις σε περιοχές που κάηκαν στην πυρκαγιά του Αυγούστου. Πέραν από τις πινακίδες αυτές εδώ, πάντα στη συνεργασία με το δασαρχείο, θα προχωρήσουμε και στην δεντροφύτευση μέσα στις περιοχές στις οποίες έχουν πρόσφατα καεί. Έχουμε συνεννοηθεί και με το δασαρχείο πώς θα γίνουν όλα, πάντα με την άδεια του δασαρχείου, πώς θα γίνουν αυτές οι κινήσεις και τις σπορές οι οποίες τις έχουμε βάλει στο πρόγραμμα. Είναι κάποιες κινήσεις οι οποίες λείπανε όλα αυτά τα χρόνια από την κυνηγετική κοινωνία και από την περιοχή και αυτός ο καινούριος σύλλογος των φίλων κυνηγών θα τις κάνει. Δίπλα στα παιδιά που ζουν στο παιδικό χωριό SOS Θράκης βρέθηκε η διοίκηση του Συλλόγου και Φίλων Κυνηγών Εύρου, μοιράζοντας τους δώρα. Από τα έσοδα του Συλλόγου, τα οποία και προέρχονται από τις συνδρομές στο μέλλον, η διοίκηση αγόρασε πολλά δώρα για τα παιδιά, ενώ παρέδωσε και μέρος πετρελαίου, τμήμα τέλος πάντων, ποσότητα πετρελαίου για τη θέρμανσή τους. Σε μια ακόμη κίνηση ανθρωπιάς προχώρησαν τα μέλη του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης. Επισκέφτηκαν το παιδικό χωριό Σωστράκης και δώρισαν στα παιδιά που φιλοξενούνται εκεί και είναι ορφανά παιχνίδια. Κόκκινες κορδελίτες για τα κοριτσάκια, γαλάζιες κορδελίτες για τα κοράκια, γράφουμε σε όλες τις ηλικίες. Έχουμε και κάποια δώρα τα οποία θα πάνε σε όλα τα παιδιά, δηλαδή κάποια που θα παίξουν ομαδικά. Μπορούμε να τα κρατήσουμε. Έχουμε την κλίδωρα και τα δοκιά αγωγή κορίτσια να παίξουν όλα σαν πολιτικά κορίτσια. Πέρα όμως από τα παιχνίδια, ο Σύλλογος Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης προχώρησε και σε μια ακόμη κίνηση για να βοηθήσει τη λειτουργία του Ιδρύματος και έδωσε στην Διευθύντρια ένα κουπόνι για την προμήθεια πετρελαίου. Μια δωρεάν για τα παιδιά, για τις ημέρες που πρόκειται να δώσουν στον εαυτό, και επίσης μια δωρεάν σε πετρέλαιο. Επίσης, πολύ χρήσιμο. Τα παιδιά, γιατί αναγκαστήκαμε βάσει τις ανάγκες που έγινε να μοιράσουμε το δωρεάν να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και στη θέρμανση των παιδιών και να τα δώσουμε λίγη χαρά με τα δώρα. Αυτά είναι μια δωρεάν που είναι λειτουργική για μας και βοηθούμε. Ευχόμαστε να βοηθήσαμε το ελάχιστο όσο μπορούμε. Τα παιδιά εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντική προσφορά. Αποφασίσαμε εν ώψη των εορτών να βοηθήσουμε εδώ αυτά τα παιδιά με τον τρόπο μας όσο μπορούμε να τα στηρίξουμε. Γιατί πιστεύουμε ότι τέτοιες ενέργειες είναι ότι καλύτερο και για μας και για τα παιδιά αυτά να τα δώσουμε λίγο χαρά στις δύσκολες εποχές αυτές που ζούμε. Πέρα από αυτό, σαν σύλλογος, αποφασίσαμε να μοιράσουμε σε δύο σκέλη τη δωρεά μας, γιατί μας ζητήθηκε από το Ίδρυμα να βοηθήσουμε και στο θέμα του πετρελαίου. Και επειδή τα έσοδα του συλλόγου μας είναι πενιχρά, δεν έχουμε και τα καλύτερα έσοδα, κοιτάξαμε να μοιράσουμε τη δωρεά και να δώσουμε και ένα μέρος πετρελαίου στα παιδιά για τη θέρμανση και τα δωράκια αυτά εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης για αυτή την προσπάθεια. Δείχνουν την ευαισθησία τους και την προσωπική αλλά και την ομαδική σαν σύλλογος να φροντίζουν τα παιδιά που μένουν φιλοξενούμενοι εδώ στο παιδικό χωριό ΣΟΣ. Κίνηση που έγινε σήμερα και νομίζω πως θα μπορούσε ίσως κάποια στιγμή να βρει και μιμητές. Μακάρι δηλαδή. Είναι 5 χρόνια που θα ισχύσει από εδώ και στο εξής η απαγόρευση του κυνηγιού στις περιοχές που επλήγησαν, θυμίζουμε, το προηγούμενο καλοκαίρι από τις καταστροφικές πυρκαγιές. Τα μέλη του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Εύρου
προχώρησαν στην τοποθέτηση πινακίδων προκειμένου οι κυνηγοί να γνωρίζουν τα μέρη που δεν πρέπει να ασκούν την αγαπημένη του δραστηριότητα. Είναι οι πινακίδες οι οποίες μέχρι τώρα προειδοποιούσαν για το πού επιτρέπεται και πού όχι το κυνήγι. Και αυτή λοιπόν είναι η πινακίδα η οποία τοποθετείται από τον Σύλλογο Φίλων Κυνηγών Εύρου σε συνεργασία με το Δασαρχείο για να γνωρίζουν πλέον οι κυνηγοί αλλά και οι πολίτες πού επιτρέπεται και πού όχι το κυνήγι. Σε μια ουσιαστική κίνηση προχώρησαν τα μέλη του Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης, αναλογιστήκαν στην εικόνα που αντικρίζει στις δασώδεις περιοχές του Νότιου Εύρου με τις κατεστραμμένες πινακίδες που απαγορεύουν το κυνήγι. Οι πρώτες τοποθετήσεις έγιναν στην περιοχή Κύλα και το 22 και θα συνεχιστούν και στο Δέλτα του Εύρου. Ξεκινήσαμε την περιοχή από τα Κύλα από πάνω, την οριοθετήσαμε, τη βάλαμε στα καμένα όλου πινακίδες. Τώρα ανεβήκαμε εδώ στο 22. Είμαστε σχεδόν στο τέλος του έργου αυτού. Μετά από εδώ, αν τελειώσουμε και έχουμε χρόνο, θα συνεχίσουμε κάτω στο Δέλτα του Εύρου. Γιατί και εκεί χρειάζεται κάποιες τοποθετήσεις να γίνουν, γιατί έχει κάποια μέρη που έχουν τα κενά είναι μεγάλα. Και επίσης υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί, γιατί υπάρχουν σε σημεία πινακίδες, οι οποίες ναι, μεν μιλάνε για απαγόρευση, το μέρος επιτρέπεται. Λοιπόν, πάλι σε συνεργασία με το Δασαρχείο Αλεξανδρούπολης και το δασάρχη μας κύριο Ζαχαρία Πακλαγή, είπαμε ότι θα πάμε κάτω εκεί και θα τις σκεπάσουμε, θα τις καλύψουμε μέχρι να αποφασιστεί τι θα γίνει με αυτές τις πινακίδες. Γιατί είναι μια αρρύθμιση της ΚΕΑ που είναι σε κρεμότητα και να δούμε τι θα γίνει τελικά. Προς το παρόν όμως, επειδή πρέπει να σκεπαστούν, γιατί επιτρέπεται το μέρος εκεί, αλλά η πινακίδα είναι απαγορευτική, συνοηθήκαμε λοιπόν να πάμε να τις σκεπάσουμε για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα με τους κυνηγούς. Στο Δέλτα του Εύρου υπάρχει μια ιδιόρυθμη κατάσταση, καθώς εκτός από κατεστραμμένες πινακίδες υπάρχουν και λανθασμένες και πολύ εύκολα μπορεί ένας κυνηγός να καταλήξει στα δικαστήρια. Πολύ εύκολα μπορεί. Στο σημείο εκείνο τώρα που μιλάω για το Δέλτα πάλι, και εδώ ακόμα σε αυτά τα μέρη, επειδή η οριοθέτηση πολλές φορές χωρίζει ένας δρόμος μόνο, όταν λοιπόν στη μία μεριά υπάρχει πινακίδα, νοείται ότι εκεί απαγορεύεται και από την άλλη απαγορεύεται. Έχουμε ένα τέτοιο περιστατικό μέσα στο Δέλτα του Εύρου που υπάρχουν πινακίδες και εκεί που είναι πινακίδες, ενώ λένε απαγορεύεται, δεν απαγορεύεται. Και πολύ εύκολα ο κυνηγός να δει τις πινακίδες και να περάσει απέναντι που είναι απαγορευμένο και να το τραβά στα δικαστήρια. Η τοποθέτηση των πινακίδων γίνεται παρουσία του Δασαρχείου, στο οποίο έγινε δωρεά και με την βοήθεια των μελών του Συλλόγου που τις τοποθετούν στα σημεία που υποδεικνύει το Δασαρχείο. Ακόμα και οι τοποθετήσεις των πινακίδων, τα πάντα γίνονται σε συνεργασία και με εντολή και καθοδήγηση από το Δασαρχείο. Εμείς απλώς βοηθάμε, τους είχαμε πει ότι είμαστε έτοιμοι και πρόθυμοι να τους βοηθήσουμε σε ό,τι θέλουν. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα, ό,τι πουν και όπως μας καθοδηγήσουν αυτοί, εμείς θα πράξουμε αυτά που μας λένε. Οι κυνηγοί θα πρέπει να είναι προσεκτικοί και παρατηρητικοί με τις πινακίδες και να ενημερώνουν όπου έχουν καταστραφεί ή αφαιρεθεί, καθώς αυτές θα είναι τοποθετημένες στα σημεία για τα επόμενα 5 χρόνια. Μετά θα γίνει η άρση της απαγόρευσης του κυνηγιού, όπως θα ισχύσει και για τη νέα κυνηγητική περίοδο για την περιοχή της Άβρας και της Σικοράχης, όπου και πέρασαν 5 χρόνια από την πυρκαγιά. Για τους κυνηγούς θα τους παρακαλέσω πάρα πολύ αυτή τη θυσία που κάνουμε και το Δασαρχείο και εμείς για τις πινακίδες. Να τις προσέξουν και αυτοί οι ίδιοι, να τις ελέγχουν κάπου, αν κάτι συμβεί, κάποια να τη βάλουμε, μέχρι να έρθει η στιγμή να τις βγάλουμε, γιατί αυτή η απαγόρευση είναι παροδική, είναι πενταετίας. Δεν είναι για μια ζωή. Μετά από 5 χρόνια, το 16 εδώ συγκεκριμένα που μιλάμε, θα βγουν οι πινακίδες. Αντιθέτως, σε μια περιοχή πιο κάτω που κάηκε πριν το 99, θα επιτραπεί το 14. Είναι δηλαδή πενταετίας. Εκείνο σε 2 χρόνια θα ανοίξει από σήμερα που μιλάμε και μετά εδώ το 2016 θα ανοίξει εδώ πέρα. Θα ήθελα τους κυνηγούς λοιπόν να προσέχουν και αυτοί να μην δημιουργούν προβλήματα στις πινακίδες και αν κάτι δουν, να μας ειδοποιήσουν, εμείς πάλι θα έρθουμε να τα αλλάξουμε, να τους καθοδηγούμε τι και πώς. Επόμενη κίνηση είναι η δεντροφύτευση στα καμένα. Όμως ο Σύλλογος περιμένει πρώτα την μελέτη για τα σημεία που πρέπει να γίνει, μπορεί να επιτευχθεί φυσική αναδάσωση και τι είδη δέντρων είναι ωφέλιμα για να περιοχή. Είχαμε πει ότι θα γίνει εδώ πέρα, θα προσπαθήσουμε πάλι σαν Σύλλογος να βάλουμε στην καμένη περιοχή δέντρα, πάλι σε συνεργασία με το Δασαρχείο. Περιμένουμε τώρα να εκκριθεί μια μελέτη. Κοντεύει να εκκριθεί μια μελέτη η οποία θα μπορέσουμε πάλι με τον έλεγχο του Δασαρχείου να βάλουμε σε κάποιες περιοχές τα καμένα, όχι τα τωρινά, γιατί πρέπει να περάσουν 2 χρόνια περίπου, 1-2 χρόνια για να δείξει τι θα αναδασωθεί και εκεί που δεν μπορέσει να επέμβουμε εμείς, να μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε όσον αφορά και στη φύση για το καλύτερο και για τους κυνηγούς. Θέλουμε να προβούμε σε φυτεύσεις δέντρων τα οποία είναι οποροφόρα, γιατί τα κονοφόρα, τα πεύκα αυτά καλά είναι, αλλά έχει πάρα πολλά η περιοχή μας. Και έχει την ιδιότητα το πεύκο να μην φυτρώνει από κάτω τίποτε. Οπότε πρέπει να μπούμε σε άλλες διαδικασίες, να βάλουμε κάποια άλλα δέντρα τα οποία θα βοηθούν και τα κυνήγια να παραμένουν στην περιοχή μας. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι ένας σημαντικός άξονας για τους κυνηγούς. Όπως τονίζει ο κ. Λαμπρίδης, ο επόμενος που στεναχωριέται από τις πυρκαγιές μετά τους κατοίκους της πυρόπληκτης περιοχής είναι ο κυνηγός. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη καταστροφή στο μέρος αυτό, στα καμένα, η οποία καλώς, όχι φυσικά, κακώς σίγουρα, προκλήθηκε όχι από κυνηγούς. Το άσχημο είναι ότι αυτοί που την πληρώνουν πρώτα είναι η φύση και από πίσω αμέσως είναι ο ίδιος ο κυνηγός που αντλεί ενέργεια μέσα από τη φύση για να υπάρχει εδώ πέρα.
Θα ήθελα λοιπόν να παρακαλέσω, επειδή σε τέτοιες περιπτώσεις όπως εδώ, αυτοί που είναι παρόν πάντα και αυτοί που κάνουν τα δύνατα δυνατά και αυτοί που στερούνται αυτή την περιοχή, είπαμε πρώτα απ' όλα η φύση, είναι αμέσως μετά οι κυνηγοί. Θα ήθελα λοιπόν όσοι μιλάνε για τους κυνηγούς γενικά, ό,τι και λένε, όπως και αν το λένε, να προσέχουν λίγο, γιατί είναι αυτοί που δεν έχουν προκαλέσει ποτέ τέτοια καταστροφή μες στο δάσος. Είναι αυτοί που εδώ και πολλά χρόνια κάνουν τις κυνηγητικές εξορμήσεις μέσα στα καλοκαίρια, δεν έχουν δημιουργήσει ποτέ πυρκαγιά, έχουν προλάβει πυρκαγιές και στην τελική κρίνονται πολύ περισσότερους και με άσχημους χαρακτηρισμούς από όλους. Λοιπόν, θα ήθελα να ξαναπαρακαλέσω για δεύτερη φορά να προσέχουν λίγο για τους κυνηγούς τι λένε κάποιοι, γιατί είναι αυτοί που είναι πάντα μέσα στη φύση και προσέχουν όσο μπορούν τη φύση. Δραστηριότητές τους στα μέλη του νεοσύστατου Συλλόγου Φίλων Κυνηγών Εύρου. Το πρωί της Κυριακής, σε συνεργασία με το πρώτο σύστημα ναυτοπροσκόπων Αλεξανδρούπολης, προχώρησαν σε φύτευση αγροτεμαχιών, παραχώρησαν μέλη του Συλλόγου, αλλά και σε περιοχές που υπέδειξε το δασαρχείο σε Αγίους Θεοδόρους Κύρκη, Εσήμη, Αφιτρίτη. Είμαστε από το Σύλλογο Φίλων Κυνηγών Νομού Εύρου. Ξεκινήσαμε σήμερα μια μεγάλη προσπάθεια να φυτέψουμε 5 διαφορετικά είδη που αφορούν όλα τα θηράματα, και τα ενδυμικά και τα αποδημητικά: βίκο, τριφύλι, σιτάρι, καλαμπόκι, ηλιόσπορο. Επίσης ήρθαν εδώ να μας βοηθήσουν τα παιδιά, είναι αυτοπρόσκοποι και οι αρχηγοί τους όλοι. Έχουμε γύρω στα 30 άτομα. Να βάλουμε δεντράκια, καστανιές και καρυδιές στην περιοχή αυτήν. Μετά από εδώ, να τελειώσουμε, θα πάμε στην περιοχή του Κυρικά. Έχουμε εκεί πέρα άλλα περίπου 40 στρέμματα. Γύρω στα 50 στρέμματα είναι εδώ. Άλλα περίπου 40 στρέμματα είναι στην Αφιτρίτη. Να δούμε πώς θα προλάβουμε. Τρέχουμε για να τα προλάβουμε όλα, γιατί η εποχή πέρασε. Σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα οι φίλοι οι κυνηγοί φυτεύουν εποχιακή βλάστηση, καλαμπόκια, από ό,τι άκουσα στάρια, ηλιόσπορα, αυτά που βοηθάνε γενικώς τα ζώα για να έρθουν στην περιοχή εδώ και να τραφούν. Εδώ πέρα τα παιδιά ανοίγουν τρύπες έτσι ώστε να φυτευτούν καστανιές και καρυδιές. Τις καστανιές φυτεύουμε κοντά στο ποτάμι λόγω νερού και όλα αυτά, όπως επίσης θα φυτευτούν και περιμετρικά του χωραφιού αυτό που γίνεται η φύτευση. Οι πρόσκοποι φυσικά της Αλεξανδρούπολης είναι πάντα κοντά σε τέτοιες δραστηριότητες και προσπαθούμε κι εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας λίγο για να βοηθήσουμε τη φύση μας. Εντάσσεται αυτή η δραστηριότητα μέσα στο πρόγραμμα που έχει αναπτύξει ο καινούργιος κυνηγητικός σύλλογος, που σκοπό έχει την βοήθεια της φύσης και του περιβάλλοντος μέσα από σπορές, δεντροφυτέψεις και πολλές άλλες δραστηριότητες που έχει αναπτύξει. Σε αυτά τα εδάφη που κάποτε οι παππούδες μας τα καλλιεργούσαν και μετέπειτα μετακόμισαν μέσα στην πόλη, έρχεται ο καινούριος ο κυνηγητικός σύλλογος να τα εκμεταλλευτεί αυτά τα εδάφη και να αποκομίσει από αυτό εδώ η φύση και τα θηράματα όφελος. Έχουμε τώρα τη σπορά εδώ και την δεντροφύτευση καστανιών, καρυδιών και πολλών άλλων με την βοήθεια των προσκόπων. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε επίσης τους ανθρώπους που μας έδωσαν τα φυτά. Στόχος τους είναι να προχωρήσουν σε δεντροφυτεύσεις στις καμένες περιοχές του Εύρου για να μπορέσουν να κρατήσουν τα θηράματα στην περιοχή. Θέλουμε να εμπλουτίσουμε την περιοχή όσο γίνεται με δέντρα, καστανιές ή τέτοια καρποφόρα δέντρα, γιατί μειονεκτεί πολύ η περιοχή μας τέτοια δέντρα. Βέβαια, μας έδωσε μια περιοχή του δασαρχείο πάνω στο ρέμα ξυλά να βάλουμε, θα βάλουμε και εκεί. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει πιο πολύ είναι στις καμένες περιοχές, όταν επιτραπεί αυτό το πράγμα, γιατί περιμένουμε να εγκριθεί μια μελέτη, να γεμίσουμε την περιοχή εκεί με δέντρα τέτοια. Καστανιές, καρυδιές και αμυγδαλιές. Είναι σκοπός μας, δεν ξέρουμε αν θα κάνουμε 1 χρόνο, 2 χρόνια. Αυτό θα το πετύχουμε. Θέλουμε να το πετύχουμε. Και επίσης κάτι άλλο, τα χωράφια αυτά όλα εδώ έχουν δοθεί από κυνηγούς, από φίλους. Είναι ιδιόκτητα χωράφια. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους για την προσφορά που κάναν στο Σύλλογο. Είναι κάτι πολύ μεγάλο. Να τα βάλουμε εμείς ό,τι θέλουμε και όπως θέλουμε. Και επίσης εδώ και το γραμματέα και το ταμείο του Συλλόγου, όλα τα παιδιά που φέρνουν τα τρακτέρ τους για να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Γιατί θέλει πολύ κόπο και πολύ προσπάθεια. Περιμένουμε τη μελέτη να εκδοθεί, γιατί προχωράει τώρα μια μελέτη μέσα στην καμένη περιοχή που ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ πάνω από τα Λουτρά, Μελία, όλα αυτά εδώ, από την Λευκήμη. Να συνεχίσουμε και εκεί το πρόγραμμα, μέσα στις θερματιές, να γίνει ένας πλέον καστανότοπος και όχι πευκότοπος, ο οποίος δεν προσφέρει τίποτα. Το πεύκο αντίθετα είναι ένα ινόπνευμα μέσα στο δάσος. Εμείς θα συνεχίσουμε το πρόγραμμα με καρυτικές, καστανιές και όλα τα υπόλοιπα. Αυτός ο σύλλογος βοηθάει πάρα πολύ και τη φύση, το περιβάλλον και τα θηράματα. Έχουμε πρόγραμμα, έχουμε μεράκι, είναι άνθρωποι που ενδιαφέρονται για αυτά εδώ και προσφέρουν. Και αυτό θα φανεί και στα επόμενα χρόνια.
σύγχρονα μέσα. Βυθόμετρο, GPS, προβολής και είναι αβύθιστη. Είναι η σωστική λέμβος που παραχωρεί ο Σύλλογος Φίλων Κυνηγών Αλεξανδρούπολης στις αρχές και στους κυνηγούς για οποιαδήποτε ανάγκη, ακόμη και αν πρόκειται να σωθεί μία ζωή. Η λέμβος μπήκε σήμερα στο νερό στο λιμανάκι του Μαΐστρου. Στα πλαίσια της προσφοράς μας στον εθελοντισμό, μετά από παραχώρηση μιας βάρκας των μελών μας, ο Σύλλογος αυτή τη βάρκα σήμερα την έριξε μέσα στα νερά της Μαΐστρου, εδώ του λιμανάκι της Μαΐστρου, και την προσφέρει σε όλους τους πολίτες, στις αρχές, σε οποιοδήποτε συμβάν δημιουργηθεί μέσα στα δέλτα του Εύρου και παρετέρω. Από εκεί και πέρα θεωρούμε ότι αυτό θα βοηθήσει και τον κυνηγό στην προσπάθεια ώστε να μην συμβεί κάτι, να προλάβουμε δηλαδή κάποιο ατύχημα, γιατί γίνονται πάρα πολλές πλημμύρες στο δέλτα του Εύρου, και θα είναι στη διάθεση των φίλων κυνηγών και όλων των πολιτών του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Στα τόσα θετικά που έχει κάνει αυτός ο σύλλογος, περιλαμβάνεται και η παραχώρηση από τα μέλη του συλλόγου μιας σωστικής λέμβου, την οποία θα την χρησιμοποιήσουμε σε οποιαδήποτε περίπτωση χρειαστεί εντός του δέλτα του Εύρου και εκτός. Είναι για όλους τους κυνηγούς αυτό εδώ ένα πολύ θετικό βήμα από έναν καινούριο σύλλογο, να έχει μια σωστική λέμβο μέσα στο δέλτα, γιατί άμα βάλουμε για παράδειγμα πέρσι που γίνανε κάποιες πλημμύρες, υπήρχαν πολλά προβλήματα τα οποία οι κυνηγοί δεν μπορούσαν να βγουν από το δέλτα, και πλέον θα τους βοηθήσουμε όπου χρειαστεί. Η βάρκα είναι αβύθιστη, ειδική για τα δύσκολα νερά του δέλτα του Εύρου και διαθέτει όλα τα σύγχρονα μέσα εντοπισμού. Η βάρκα είναι πλήρως εξοπλισμένη, έχει βυθόμετρο, έχει GPS, φακούς, οτιδήποτε χρειάζεται μια βάρκα να είναι πλήρως εξοπλισμένη, τα διαθέτει όλα. Επίσης διαθέτει ο σύλλογος μας μετά παραχώρηση πάλι κυνηγού, φίλου κυνηγού, και ένα γερανό, στον οποίο οτιδήποτε πάλι χρειαστεί σε επίγουσα ανάγκη θα είναι κοντά τους. Είναι μια βάρκα αβύθιστη, διότι όπως και να γυρίσει η βάρκα δεν βυθίζεται, και είναι ότι πιο σημαντικό, γιατί είναι τα νερά μέσα στο δέλτα είναι πολύ επικίνδυνα. Περιλαμβάνει βυθόμετρο, GPS, όλα όσα χρειάζεται μια σωστική λέμβο σε δύσκολες καταστάσεις και συνθήκες για να λειτουργήσει πλήρως.